εξοδότησης. Πάμε να καλημερίσουμε τον κύριο Αντώνη Ζαΐρη, είναι αναπληρωτής πρόεδρος Συνδέσμου Επιχειρήσεων και Λιανικής Πόλης της Ελλάδος, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Πάφου, γιατί έχει γίνει μια έρευνα από το Σύνδεσμο Επιχειρήσεων. Καλημέρα, κύριε Ζαΐρη. Καλημέρα, αναπληρωτής αντιπρόεδρος. Ναι. Αναπληρωτής αντιπρόεδρος. Λοιπόν, δεν έχει σημασία, θα προαχθείτε να ξέρετε. Αστειεύομαι, κύριε Ζαΐρη. Το εύχομαι κιόλας. Λοιπόν, έχει κάνει μία έρευνα, λοιπόν. Είναι η έρευνα που γίνεται παγίως κάθε χρόνο. Τι δείχνει αυτή η έρευνα, για να προωθήσουμε λίγο την κουβέντα μας? Ότι φέτος θα ξοδέψουμε 174 ευρώ ο καθένας για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, για τα Χριστούγεννα γενικά, 20% ακριβότερα από πέρυσι. Καλά τη λέω, μεταφέρω την έρευνα, κύριε Ζαΐρη? Ναι, είχαμε κάνει μια έρευνα για να δούμε. Καταρχήν, καλημέρα σε όλους σας και στον κύριο Μητρόπουλο και στον κύριο Χριστό. Καλημέρα, κύριε Πρόεδρε. Η έρευνα την οποία κάναμε ήταν για το Black Friday και για προβλέψεις αναφορικά με το πώς θα κινηθεί η αγορά τα Χριστούγεννα. Όσον αφορά το Black Friday, ο τζίρος που έγινε ήταν γύρω στα 300 εκατομμύρια και το 1 στους 6 καταναλωτές για τα Χριστούγεννα αγόρασε για την περίοδο του Black Friday, που δεν είναι μία μέρα, είναι μία εβδομάδα. Πήγε τότε να αγοράσει για να το βρει πιο φτηνά. Σε σχέση με το τζίρο της προηγούμενης Black Friday, πόσο ήταν? Ο τζίρος ήταν αυξημένος γύρω στο 15 με 20%. Το οποίο είχε να κάνει με τη μειωμένη έκπτωση ή με την αυξημένη προσέλευση του κόσμου? Έχει να κάνει με την αυξημένη προσέλευση, αλλά έχει να κάνει και με τις μεγάλες εκπτώσεις. Απλώς βασική προϋπόθεση ποια είναι? Είναι ο καταναλωτής να έχει το χρόνο να αξιολογήσει, να συγκρίνει και να επιλέξει. Αυτό συστήνουμε και εμείς ως σύνδεσμος. Δηλαδή, ανεξάρτητα των τιμών, γιατί οι τιμές ήταν μέχρι 60-70% εκπτώσεις. Θα πρέπει να κρίνει και να αξιολογεί. Σωστά, το σημαντικό, ξέρετε ποιο είναι? Κύριε Ζαΐρη, ένα λεπτό. Εγώ που πήγα να ψωνίσω, είδα ότι δεν υπήρχε πάνω η τιμή προηγούμενη και η τιμή τώρα. Υπήρχε μόνο η τιμή της έκπτωσης στην πλειοψηφία των προϊόντων. Κοιτάξτε, δεν μπορεί να μην υπήρχε προηγούμενη τιμή. Υπάρχει συγκριτικά προηγούμενη και τωρινή τιμή και προαιρετικά με βάση την νομοθεσία ποσοστό έκπτωσης. Σας λέω ότι το είδα με τα μάτια μου. Δεν ξέρω. Σας λέω ότι το είδα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Δεν ξέρω που πήγατε, δεν ξέρω που το είδατε. Εντάξει, δεν έχει νόημα τώρα αυτό να σας πω που πήγα και τι έκανα. Πάντως το σημαντικό ποιο είναι? Ότι ένα μεγάλο ποσοστό αγορών, δηλαδή από 18-44 χρόνων, έκανε την μεγαλύτερη πλειοψηφία των αγορών. Είναι οι γενιές των Millennials και Z, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Αυτό θα είναι ένα δυναμικό κομμάτι της κοινωνίας, το οποίο αναμένεται και στο μέλλον, την επόμενη δεκαετία, σύμφωνα με έρευνες και προβλέψεις που κάνουν, να κάνουν το 45% των αγορών. Εκεί πρέπει να στοχεύσουν και οι εταιρείες. Πάμε λίγο τώρα, πάμε λίγο στα Χριστούγεννα. Ανάλογο ήταν και το πέναλτι που έβαλε ο Υπουργός σε εταιρεία για αυτό το λόγο, έτσι. Ναι, προσέξτε, για τον ίδιο λόγο. Όταν υπάρχουν παραβατικές συμπεριφορές... Όχι, σας λέω ότι το αντιμετώπισα και εγώ, το είδα. Δεν είναι δηλαδή μια περίπτωση τυχαία. Τώρα, σε μια αγορά τόσο μεγάλη, σήμερα συμβαίνουν και παραβάσεις. Απλώς εδώ, μια και μου δίνετε, κύριε Αναγνωστάκη, την ευκαιρία, να προσέξουμε λίγο. Ναι, να υπάρχουν ποινές σε συμπεριφορές οι οποίες δεν συνάδουν με την νομοθεσία και συνιστούν παραπλάνηση του καταναλωτή, αλλά προσοχή, όχι σε κακοποίηση των εταιριών. Ναι, δηλαδή να μην κακοποιείται. Βέβαια και οι εταιρείες κακοποιούν τους καταναλωτές πολλές φορές, ναι. Κύριε Ζαΐρη. Ακούστε να δείτε. Και τους κακοποιούν αγρίως και τους κακοποιούν πολλαπλώς. Ακριβώς. Ναι. Και συγγνώμη, δεν το λέω σε εσάς, δεν μου φταίτε εσείς. Συγχωρείτε κιόλας. Αλλά επειδή τόσα χρόνια φωνάζουμε να μπαίνουν ποινές εταιρείες για καρτέλ, για παραπλανητικές διαφημίσεις και τα έχουμε δει με τα μάτια μας, όλοι μας τα έχουμε δει με τα μάτια μας. Ναι. Εγώ τη στιγμή που μπαίνει το κράτος και βάζει ποινές, θα πω καλά κάνει και μπαίνει το κράτος και βάζει ποινές. Τόσο καιρό τους βρίζω γιατί δεν το κάνανε. Ναι. Ακούστε, κύριε Στάθη, δεν σας είπα αυτό. Σας είπα ότι δεν χρειάζεται να γίνει πανηγύρι με το όνομα της εταιρείας. Όχι, το όνομα της εταιρείας να βγαίνει στον αέρα. Γιατί να μην γίνει πανηγύρι? Με συγχωρείτε, γιατί να μην γίνει πανηγύρι? Εδώ γίνομαι πανηγύρι εγώ. Εγώ που πηγαίνω εκεί να ψωνίσω, με πανηγυρίζει, με γλεντάει. Να βγαίνει το όνομα της εταιρείας στον αέρα, να προσέχει να μην κοροϊδεύει τον κόσμο. Ακριβώς. Και αν έχει δίκιο και δικαιωθεί, με μεγάλα γράμματα ότι δικαιώθηκε η εταιρεία.
τα πρόστιμα και η εισπραξή δεν έχουν σχέση με το να υπάρχει κακή φήμη των εταιριών, εκτός αν περιμένουμε να παράγει η χώρα από το δημόσιο τομέα. Όχι, συγγνώμη κύριε Ζαΐρη, διαφωνώ. Όταν μια εταιρεία κάνει τέτοιες παραπλανητικές ενέργειες σε βάρος των καταναλωτών, καλό είναι να το ξέρει ο καταναλωτής, γιατί τα 2 εκατομμύρια στο τζίρο των 200 εκατομμυρίων δεν είναι τίποτα. Ή είναι κάτι, αλλά δεν είναι πάντως εξοδοτικό. Πολύ καλό αλλά να το ξέρω. Αν εγώ το ξέρω, δεν θα ξαναπατήσω το πόδι μου. Και εκεί είναι η δύναμη του καταναλωτή, ξέρετε. Δεν υπάρχει καμία άλλη δύναμη, μόνο εκεί. Ο καταναλωτής ούτως ή άλλως είναι κυρίαρχος και έχει δύναμη, γιατί ο ίδιος μπορεί να επιλέγει, να συγκρίνει και να αγοράζει. Σωστά, ο ενημερωμένος καταναλωτής. Ο ενημερωμένος καταναλωτής. Ο ενημερωμένος. Το θέμα των αν ενημερωμένος είναι στο ζήτημα των καταναλωτικών οργανώσεων. Σωστά. Και του ίδιου. Και ενημερωμένος για το ποιος είναι παραβατικός και ποιος όχι. Εγώ σας είπα ότι διαφωνώ με τη δυσφήμιση. Δεν το θεωρώ δυσφήμιση εγώ. Ξέρετε, αν μια εταιρεία, κύριε Ζαΐρη, κάνει κάτι το οποίο είναι παραπλανητικό, δεν δυσφήμιση αυτό. Δεν δυσφήμιση αυτό. Δεν έκανε μόνη της. Δεν δυσφήμιση αυτό. Είναι αληθές περιστατικό. Δεν είναι καν ούτε καν ποινικό. Δεν είναι δυσφήμιση αυτό. Απορώ και πώς το είπατε ότι είναι δυσφήμιση. Βεβαίως το λέω. Οι επιχειρήσεις απασχολούν ανθρώπους, κάνουν επενδύσεις. Και λοιπόν. Συμβάλλουν στην ανάπτυξη. Βεβαίως, συμφωνούμε. Και πρέπει να κλέβουν για αυτό το λόγο δηλαδή. Και να κοροϊδεύουν τον κόσμο. Αν είναι δυνατόν. Όχι, δεν συμφωνώ ούτε εγώ. Συγγνώμη. Αν δεν λέω να αδικείται κανένας και οι εταιρείες πράγματι προφανώς έχουν εργαζομένους και προφανώς δεν θέλουμε κανείς να αδικήσει κανέναν. Αλλά αυτές, όταν γίνεται μια διαδικασία που καταλήγει σε ένα πρόστιμο, προφανώς κάτι έχει γίνει. Προφανώς δεν το ξέρει. Αλλά όταν κλέβουν να πληρώνουν. Δεν θα το βάλουμε τους εργαζομένους ως ασπίδα συνέχεια. Πάμε να συζητήσουμε λίγο το θέμα. Λοιπόν, αυξημένο θα είναι τώρα το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. 20% λέτε, κύριε Ζαΐρη, περίπου, έτσι. Αυτό έβγαλε η έρευνα. Από τα 119, αν θυμάμαι, στα 140 κάπου εκεί, το τραπέζι. Αυτό συμβαίνει λόγω του πληθωρισμού, των ανατιμήσεων, και γίνονται προσπάθειες μέσω του καλαθιού πλέον των Χριστουγέννων να μπορέσουν να εξισορροπήσουν τα πράγματα. Το οποίο καλάθι των Χριστουγέννων είναι μια επέκταση του καλαθιού που ισχύει νομίζω μέχρι σήμερα. Να ρωτήσω κάτι. Εκεί λοιπόν θα μπουν κάποιες κατηγορίες προϊόντων όπως αρνιά, κατσίκια, γαλοπούλες, τσουρέκια, βασιλόπιτες κτλ. Να ρωτήσω λίγο. Αυτό πήγα να ρωτήσω. Δηλαδή, το περσινό με το φετινό έχει ακριβώς τα ίδια, ή έχει άλλα το καλάθι το περσινό και άλλα το φετινό? Κοιτάξτε, στο φετινό τραπέζι των Χριστουγέννων για τα 4 άτομα, περίπου με τις ίδιες συγκρίσεις προϊόντων, είπαμε από 120. Ένα λεπτό, άλλο θα ρωτάω. Το περίπου με τις ίδιες, από τις ίδιες, διαφέρει, διότι εγώ πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ και ψωνίζω. Και δεν βλέπω μόνο στα 150 ευρώ να υπάρχουν 20 ευρώ διαφορά. Εγώ αντίθετα, ένα λεπτό λίγο, αφήστε με να τελειώσω. Βλέπω το 50άρικο, ψωνίζω με 50άρικο, επακριβώς τα ίδια πράγματα που ψήφιζα 35, που ψώνιζα 35 ευρώ πριν 6 μήνες. Αλλά ακριβώς 35 έδινα γιατί παίρνω συγκεκριμένα πράγματα. 53 έδωσα. 18 ευρώ πάνω. Ακριβώς. Και είναι ακριβώς. Και είναι μαζικά προϊόντα, δεν είναι γενικά και αόριστα. Είναι μαζικά και ειδικά. Και δεν είναι ένα και δύο. Δεν μπαίνω ένα που κάνει 53 και τώρα. Είναι γύρω στα 12 προϊόντα. 13. Η σύγκριση γίνεται με τα ίδια προϊόντα, κύριε Αναγνωστάκη. Γι' αυτό και γι' αυτό και γίνεται η έρευνα. Είπατε περίπου τα ίδια. Δεν ξέρω αν δεν υπήρχε ένα, πάντως η σύγκριση γίνεται με τα ίδια προϊόντα για να βγει και αποτέλεσμα. Αλλιώς δεν έχει νόημα. Λοιπόν, την κυρία Χριστόπουλε, για πέστε μας λίγο για το τραπέζι που έρχεσαι. Την αύξηση αυτή. Καταρχήν είναι πάρα πολύ δόκιμη η παρατήρηση που κάνατε. Δηλαδή συγκρίνω το ίδιο ακριβώς, μια ποιότητα για να έχω ακριβή εκτίμηση, ακριβή υπολογισμό. Βέβαια ότι στα είδη που όλοι γνωρίζουμε, λαχανικά και στα κρέατα και στα τυριά, έχουμε ένα πληθωρισμό που τρέχει από 10 έως 20 και πάνω. Κύριε Χριστόπουλε, εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό. Μια απλή ερώτηση. Τα τυριά πριν 6 μήνες. 9%. Μέσον όρο 9. Τα λευκά 9 ευρώ. Και τώρα είναι 12-13. Και τώρα είναι 13-14. Γιατί είχαν και 8. Ψωνίζω κι εγώ, κύριε Αναγνωστάκη. Μπράβο. Λοιπόν, πού είναι αυτές οι τιμές τώρα που λένε δεξιά και αριστερά, ο πληθωρισμός? Σε σχέση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το βλέπω από την Καθημερινή που το λέγαμε και νωρίτερα, γάλα, τυριά και αυγά 38,9% ακριβότερα στην Ελλάδα. Είναι κανονικό αυτό?
38,9. Θεωρώ ότι Αυτό είναι το νούμερο. ένα ζήτημα που δεν έχει, δεν ξέρω, το λέμε σε όλα τα οικονομικά επιτελεία, ότι λες γιατί μεγάλωσα την τιμή αυτή, διότι το κέρδος αυτό, γιατί οι πρώτες ύλες, η παραγωγή, τα ημερομηνίες. Μόνο στην Ελλάδα αυξήθηκε η πρώτες ύλες. Δώσ' μου όμως αυτά τα στοιχεία που σε έκαναν να το κάνεις από 10, 15, 20. Το ρεύμα είναι πιο φθηνό, λέει. Λέει ότι το ρεύμα πιο φθηνό. Δεν έχουμε ακόμη πιάσει την αιτία ελεκτικά. Είναι φθηνότερα στα προϊόντα καπνού και στο ρεύμα. Για να καλύψω όλα αυτά. Προσέξτε τώρα τι λέει η έρευνα. Στοιχεία. Κύριε Χριστόπουλε, λέει ότι το ρεύμα είναι πιο φθηνό στην Ελλάδα. Ναι, αυτό τι σημαίνει όμως για την τιμή? Το ρεύμα και ο καπνός. Πιο βασικό. Το ρεύμα και ο καπνός. Τι λέει εδώ? Σημαντικό. Σύμφωνα με την έρευνα που πάμε. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αυτά που μας βάζουν από πάνω στο κεφάλι μας είναι κλεψιμαίικα που λένε στο χωριό μου. Και επίσης η εφημερίδα επίσης Δημοκρατία προχτές, ακούστε με λίγο, είχε μία έρευνα στην πρωτοσέλιδο, το θυμάσαι που το διαβάσαμε. Και έλεγε ότι, κύριε Μητρόπουλε, τι γίνεται με τους Γιώργους? Τους βάζουν και παραπάνω τιμολόγια, το γνωστό. Τους υπερτιμολογούν και μετά τους δίνουν από πίσω. Αυτό γίνεται. Και τις πολυεθνικές. Δεν γίνεται το ίδιο διαφορετικά. προϊόν. Ναι. Δεν γίνεται διαφορετικά. Εκείνο που διαφέρει και αποτελεί εύλογο αγανάκτηση και ερώτημα είναι το ίδιο προϊόν, μια εταιρεία η οποία το προωθεί πολυεθνικά, ξέρετε. Δηλαδή αναψυκτικά και από χώρα σε χώρα. Βλέπουμε στην Γερμανία, στην Ιταλία, στα ίδια προϊόντα έχουν γίνει έρευνες. Και στην Αγγλία. Και στην Αγγλία που είναι σε λίρες. Αλλά το κομβί, το κομβικό σημείο είναι γιατί δεν πρέπει να ελέγξουμε αυτή η αύξηση, ποια μεγέθη του κόστους μεγάλωσαν. Τα ημερομίσθια δεν μεγάλωσαν. Ή μεγάλωσαν. Η ενέργεια, όπως είπατε, εκείνο. Άρα λοιπόν και πολύ περισσότερο στο εμπόριο. Στρέβλωση είναι αυτό. Στρέβλωση, όπως το είπατε. Στην οικονομία λέμε. Και να μην κάνουν εκτόσεις. Γιατί τι σημαίνει έκπτωση? Κάνει 10 ευρώ, το δίνω 8. Ότι αύριο σταματά την έκπτωση. Ή να πέσουν οι τιμές ή να μην πέσουν. Γιατί η έκπτωση είναι κοροϊδία. Πρέπει να κάνουν, αλλά σε χαμηλότερες τιμές. Και η απάντηση της κυβέρνησης σε αυτό που είπε πάντα έγκυρα και τεκμηριωμένα, άσχετα αν συμφωνούμε σε όλα με τον κύριο Ζαΐρη, παρεμβαίνει και με παραδείγματα και με μελέτες, το 3% στους συνταξίχους. Το οποίο θα είναι 3% σε αυτό το οποίο ήδη τώρα μιλήσαμε, η ακρίβεια 18-19%. Οι μισθοί ακόμη έρχονται από πέρυσι αυξημένοι κατά τι, ακόμα δεν έχουν αυξηθεί από 1η Απριλίου ο κατώτατος μισθός. Αντιλαμβάνεστε όλο αυτό, αν ρωτάτε αν είναι τι θα θέσιμο, δηλαδή αν μπορεί να ελεγχθεί η ακρίβεια, φαίνεται τους τελευταίους 15-18 μήνες δεν ελέγχεται. Αυτό είναι το μεγάλο πολιτικό θέμα. Αυτό είναι το μεγάλο πολιτικό θέμα των ημερών μας. Η ακρίβεια είναι. Και επειδή ο φίλος μου Γιάννης ο Κολοκυθάς είπε, προχτές η Καθημερινή είπε ότι αντί να είμαστε με την Ευρωζώνη, είμαστε στους μισθούς στους 27. Μαζί με Βουλγαρία, Ρουμανία και Ουγγαρία. Στους μισθούς. Θυμόσαστε που η Πορτογαλία έβλεπε τη σκόνη μας και η Ισπανία. Και η Ισπανία. Και κοιτάγαμε πώς να μπούμε κοντά στην κεντρική. Και τώρα μας έχει στους 27, προχθεσινή κυριακάτικη Καθημερινή. Εγώ θυμάμαι και κάτι άλλο. Να βγαίνει η κυρία Μέρκελ και να ζητάει συγγνώμη, να λέει αυτό που πέρασα και να μην αλλάζει τίποτα όμως. Μάλιστα. Δηλαδή αυτό είναι η τρέλα. Δηλαδή όλο αυτό που έγινε, εντάξει, το αποδεχτήκαμε, σωστά κτλ. Για να προχωρήσει μπροστά η χώρα. Ναι, αλλά κάτι πρέπει να γίνει. Γι' αυτό τα βλέπουν αυτά, γι' αυτό θα πάνε τις ταξιδιώτες στα 70 χρόνια, κύριε Μητρόπουλο. Αυτό η Μέρκελ θα το θέλει πάρα πολύ καλά. Θα έλεγε 70, γιατί δεν βλέψετε, δεν καταλάβει. Υπάρχει τέτοια πρόταση για να πάει στα 70. Ήταν συγκεκριμένη. Η έκθεση του ΩΣΑ επανήλθε πιο σκληρά από πέρυσι και πρόπερσι και είπε ότι οι νεοέλληνες, αυτοί που μπαίνουν ή έχουν μπει 3-4 χρόνια στη δουλειά, καταλήγει η έρευνα ότι το 2050 και μετά θα εξέρχονται, δηλαδή οι άνθρωποι που δουλεύουν τώρα θα εξέρχονται μέχρι και το 71ο. Οι 25άριδες, οι 20άριδες, αυτοί. Από 30 και κάτω και αυτοί που θα μπουν που και δουλεύουν τώρα, ήδη. Μάλιστα. Τι σημαίνει αυτό, 50 χρόνια δουλειά? Σημαίνει, ναι, αυτό είναι η μία συνιστόσα. Για ποια σύνταξη. Για ποιο καλά, για ποια σύνταξη. Και ειδικά στους ελεύθερους επαγγελματίες. Για ποια σύνταξη. Άρα λέει ο ΩΣΑ. Μάλιστα, ο οποίος μας έχει τιμήσει με πολλές καρπαζιές κατά τα προηγούμενα χρόνια. Είναι η πιο σκληρή παρέμβαση προχθές. Η πιο σκληρή. Έρχεται και σου λέει ότι εγώ υπολογίζω ότι αυτή εδώ η γενιά που μπαίνει τώρα να δουλέψει με τα 700 ευρώ. Αυτή η γενιά. Θα πάρει σύνταξη στα 70. Και λέει ευτυχώς που η Ελλάδα και άλλες 5 χώρες
έχουν θεσπίσει το προσδόκιμο, τη ρήτρα προσδοκίμου. Ναι. Δηλαδή, ανατριετία, τα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης να αυξάνονται με βάση το προσδόκιμο του γενικού πληθυσμού. Από κάτι, να μειώνονται. Όχι, όχι, να μην μειώνονται. Άμα γίνει καμιά στραβή Όχι. δηλαδή και φύγουμε με 1 εκατομμύριο, να μειωθεί. Αν μειώνεται το προσδόκιμο του γενικού πληθυσμού, θα μένουν ως έχουν. Προσοχή. Αλλά θα αυξάνονται Μονάχα όταν σιγά κάπου, αυξάνονται. δηλαδή. Έτσι. Είναι σαν τις τιμές. Έτσι. Είναι ακριβώς σαν τις τιμές. Ρωτάω εγώ, έχετε πει πολλές φορές 40 χρόνια ανεξαρτήτως ηλικίας. Αυτό σταματήσει, δηλαδή. Αυτό το πάει τώρα, όσα κάνει πρόταση, στα 66. Αυτό που έκανε προχθές πάει ο στα Μακρόν. 66. Ο Μακρόν τι Θα πήγε είπε? στα 64. Στα 64 με 43 χρόνια δουλειάς. Ο Κατρούγκαλος τι είχε πει ο Τσίπρας? 40 και στα 62. Ο Μακρόν το σέρνει παραπέρα και λέει με 43 χρόνια. Με 43 χρόνια δουλειά στα 64. Δηλαδή μπορεί να φτάσει σε 67. Έρχεται ο ΣΑ τώρα και λέει 70. θα δουλεύεις οπωσδήποτε μέχρι το 66ο. το Θεό. Άρα αν Εργασία έχεις και χαρά, 40 ή δόξα. 45 χρόνια. Δεν δουλεύει στα 21. Μας απλά. κάνατε την καρδιά περιβόλη. Όχι, όχι, εγώ. Ο κύριος Εσείς θα πείτε, φταίτε. ο Λοιπόν, ΣΑ, άγγελοι είναι το θέμα. Παγκόσμια Τράπεζα, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, είναι Λοιπόν. η τριπλέτα που λέει αγωνιούν πώς να σπρώξουν το κόστος της γύρανσης στους λαούς, στους ασφαλισμένους συνταξιούχους. βέβαια. Δηλαδή θέλουν να μην αναδεχτούν το κόστος του δημογραφικού και να το μετακυλήσουν Έτσι ξέρουμε στις και εμείς. κοινωνίες. Κύριε Μπράβο, Μητροπούλε, κάνουμε και εμείς μόνοι έτσι μας. ξέρουμε και εμείς Δεν να κάνουμε θέλουμε τον σύμβουλο. όσα. Δουλεύετε μέχρι να Θα πεθάνετε. λέμε, δουλεύει πόσο, 2 χρόνια παραπάνω. Να τελειώνουμε. Επειδή εσείς κυρίως κυνηγάτε αποφάσεις προχθές με Την τους, ανήρτησα στο με site τους μου, κύριε συνεργάτες Καθηγητά. μας, Φοβερή, σας την φοβερή. έφερα και έντυπη. Φοβερή Σας, απόφαση. Λοιπόν, κυνηγούσα εδώ και χρόνια με τους συνεργάτες μου να τιμωρήσουμε τον ΕΦΚΑ επειδή καθυστερεί τις συντάξεις. Βγήκε το πρωτοδικείο το 2021 και τον τιμώρησε. Ήρθε τότε ο κύριος Χατζηδάκης και έσπασε φρασταράκ να βάλω δικηγόρους κλπ. Πάει στο εφετείο, προσφεύγει ο ΕΦΚΑ στο εφετείο. Βγήκε προχθές και είπε το δικαιωθήκατε. εφετείο. Δώστε 5.000 επειδή καθυστερήσατε τη σύνταξη και τιμωρεί και σε δικαστικά έξω τον ΕΦΚΑ. Θα δούμε αν θα πάει στην ανέρεση. Είναι η πρώτη στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Πάρα πολύ Για σοβαρό. καθυστέρηση Πολύ απονομή σοβαρό. σύνταξης. Απόφαση εφετείου Βέβαια. κράτους που τιμωρεί τον Εθνικό Για καθυστερήσεις. Ασφαλιστικό Για Οργανισμό καθυστερήσεις, βέβαια. επειδή Καθυστερήσεις, βέβαια. είναι σημαντική. Εξαιρετικά Βέβαια. σημαντική. Έτσι, Και πάρα φοβερή πολύ νομική σημαντική. νομική Έτσι, σκέψη. μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την πάρα καλημέρα πολύ. μας. Ευχαριστώ Είστε καλά. καλά, κύριε. Καλημέρα. Από 12 του Καλημέρα. μηνός κάθε συναλλαγή. Καλημέρα κύριε στον Ζαΐρη. κύριο Ευχαριστούμε Ζαΐρη πάρα και πολύ. στον κύριο Ζαΐρη. Καλημέρα. Καλημέρα.